Έλενα, θα ξεκινήσω από σένα. Λες, εγώ η αλήθεια είναι, μάλλον θα έπρεπε να αποχωρήσω σήμερα γιατί δεν καταλαβαίνω τι γίνεται. Δεν καταλαβαίνω τι συμβαίνει. Δηλαδή, έχεις διαλέξει δύο ρούχα τα οποία έχουν ακριβώς το ίδιο πριν. Πες αυτό ότι έχει μία άποψη, έτσι. Φοράμε το ίδιο ρούχο με άλλο χρώμα. Τώρα από εκεί και πέρα όλο αυτό το μπέρδεμα για μένα δεν είναι καθόλου ευχάριστο. Δηλαδή, δεν μου ταιριάζει καθόλου αυτό το snake print πουκάμισο. Ούτε σαν υφή, ούτε σαν print. Ναι. Δηλαδή, κλωτσάει ενώ το δεν μου ταιριάζει. Δηλαδή, δεν είναι ωραίο. Δεν καταλαβαίνω με τι λογική μπήκε αυτό το τόσο άτονο πουκάμισο για να πει τι. Νομίζω ότι είναι μια άτυχη στιγμή. Εντάξει. Εντάξει. Στενοχωριέμαι πάρα πολύ που... Στενοχωριέμαι πάρα πολύ που ξεκινάμε έτσι. Δεν θέλω καθόλου. Δύο. Στέλιο. Ναι. Εσένα σ' αρέσει η Ιωάννα. Κοίταξε, έχει πολλά καλά στοιχεία η Ιωάννα και πολλά κακά. Κάτι πρέπει να φύγει, το οποίο δεν είναι πολύ αυτό που πρέπει να φύγει. Μπορούμε να βγάλουμε το παντελόνι, πιστεύεις? Παντελόνι. Να το βγάλουμε. Ναι, ναι. Πρέπει να βγάλω και τις μπότες. Για σήκωσε λίγο να δω κάτι. Ωραία. Για ανέβασε το όλο να φύγει. Θες βοήθεια? Δεν αφήνεις το πολυτουδάκι κάτω, ρε Ιωάννα. Ας το βοηθήσω εγώ. Μήπως θέλεις και τα παπούτσια μου, Στέλιο? Όχι. Για βγάλε τη τσάντα. Σοφία, μας φαίνεις τη τσάντα σου? Τι μετακόμιση είναι αυτή? Το κάνω καμιά φορά αυτό. Να έρχεται. Έρχεσαι. Όχι, θα πάρω αυτό. Α, εντάξει. Βέβαια, ήρθε η ώρα για τη ζώνη. Μα αυτή η ζώνη είναι μαγική. Όποτε τη βάζει κάπου, γίνεται κάτι αντίστοιχο. Είναι μια ζώνη πασπαρτού. Πάμε να βάλουμε και αυτό. Τα παπούτσια. Εγώ σου είπα να σου δώσω τα δικά μου, δεν τα θέλεις. Ναι, θα τα πάρω. Τα βλέπεις όμως. Σίγουρα δεν θες τα δικά μου. Το έχω πει από την αρχή. Σίγουρα δεν θες τα δικά μου. Βγάζε παπούτσια. Έλα, εντάξει, πεθαίνομαι γι' αυτά. Στο πολύ. Κοίτα εδώ. Ιωάννα, μην πας στην ανθοκομική έκθεση. Πήγαινε κάπου έτσι όμως. Αμαρτία από το Θεό να μην πας κάπου. Πού να πας στην ανθοκομική? Καλύτερα. Ξέρεις τι μας έχεις κάνει τώρα, Δεν θυμόμαστε πώς είχε έρθει η Μέρφη. Τέλειο. Εντάξει, καλύτερα. Wow. Ξέρεις τι, πάνω σε αυτή την αγωνία να βάλεις παραπάνω για να είναι πιο ωραία, το διέλυσες. Ναι, μπορεί. Εντάξει, έχει φέρει και μια ησυχία εκεί κάτω. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Κράτα όλη τη δουλειά που έγινε. Γιώργο. Ναι, με τούτα και μετά, αλλά ξέρεις δεν έχουν πάθει αυτή τη στιγμή. Μου ξεχάσει πώς ήρθε. Και η κατάσταση έχει ως εξής. Μου αρέσει πάρα πολύ το παλτό. Μου αρέσανε πάρα πολύ οι μπότες. Βέβαια ήταν λάθος συνδυασμένες με το πουκάμισο το οποίο έχεις επιλέξει να φορέσεις από μέσα. Θα ήθελα μία μονοχρωμία στο πουκάμισο. Καθότι πατούσες πάνω στον κανόνα των minimum τριών διαφορετικών prints. Σε βάλες 5-6 πόσα αφορούσες πάνω σου. Οπότε θα μπορούσες να το σώσεις κρατώντας μία μονοχρωμία στο πουκάμισο. Δεν μπορώ να σου πω ότι είναι μία καλή προσπάθεια, πόσο μάλλον από σένα. Είναι μία μπερδεμένη προσπάθεια, η οποία σε έφερε σε μία αρκετά δύσκολη θέση. Στα επόμενα. Ευχαριστώ πολύ. Σ' αύριο τα σπουδαία είναι αυτή η ιστορία τώρα, καταλαβαίνεις. 7,3 είναι τελική βαθμολογία για σήμερα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Γεια σας. Τα λέμε.